μόνα καλά να σκουπίσαν παντού. Αν δεν θυμίζαν το κουνκου. Hey! Αυτά τα Χριστούγεννα θέλω πολλά χαμόγελα και τα καλύτερα μελομακάρονα. Λιγότερη μιζέρια. Δεν εξαρτάται από εμάς απόλυτα, αλλά όσο μπορούμε να είμαστε πιο θετικοί. Αγάπη, νομίζω. Θέλω ένα μίξερ για να κάνω τον κόσμο πιο γλυκό. Θέλω έρωτες και αγάπες και τέτοια. Γύρω από το τραπέζι το φετινό, να υπάρχουν οι άνθρωποι που αγαπάω και που με αγαπάνε πραγματικά. Αυτό. Θέλω να κάνω ένα τραπέζι στους φίλους μου. Νομίζω το μεγαλύτερο δώρο είναι ο χρόνος που μοιράζεσαι μαζί με ανθρώπους. Θέλω ένα γερό το παιδί μου, γυναίκα μου και να είμαστε και οι τρεις αγκαλιά, κουκουλιασμένοι και να κάνουμε χαζά. Ο δρόμος με φωτάκια στα δέντρα, βόλτες με το αμόρε. Φέτος τα Χριστούγεννα θέλω να τα περάσω στο σπίτι μου, γιατί φεύγει η αδελφή μου Αμερική και θέλω να τα τελευταία Χριστούγεννα εδώ πέρα. I'm from France. This year I won't ask anything for myself because fortunately I'm fine. Μια δουλειά η οποία θα μου δίνει τα προστοζήν και φυσικά αυτό που θα ήθελα να κάνω. Να κάνω τα περισσότερα ταξίδια στο 2014. Η ιδανική δουλειά. Συντάκτησα στο περιοδικό Rolling Stone τη δεκαετία του 70. Ένα εισιτήριο για τη Στοκχόλμη. Με επιστροφές πάντα. Παιδιά, υπάρχει Άγιος Βασίλης. Ο Άγιος Βασίλης είναι Άγιος. Αυτό που είναι ο χοντρός τον βγάλαν από μια διαφήμιση. Ήταν Χριστούγεννα. Συνονούμαστε, δίνω Άγιος Βασίλης. Μπαίνω κατευθείαν από την πόρτα, το αφήνω εδώ κάτω από το δέντρο. Μεγάλο ήταν. Έτσι ψηλό, πόσο έτσι, τεστολίδα. Στην αρχή το έφαγα και μετά από κανένα 2 χρόνια κατάλαβα ότι Άγιος Βασίλης δεν υπάρχει. Θέλω να ξαναξεκινήσει το Game of Thrones. Συχαίνομαι τα Χριστούγεννα. Δήλωση. Δεν μ' αρέσουν. Είναι όλοι γλυκανάλατοι. Κοιτιούνται μεταξύ τους, αγαπιούνται. Βαριέμαι. Θέλω να περιορίσω όσο γίνεται τους ψυχαναγκασμούς μου και να χαμογελάω τουλάχιστον 5 φορές τη μέρα. Οι φίλοι μου να μείνουν έτσι καθυστερημένοι για να γελάω. Εγώ θέλω να παντρευτώ. 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Και 2 εισιτήρια για τη Βραζιλία. Για γλυκά. Ήμουνα καλή. Καλά!